Καλημέρα σας! Αυτή είναι η πέμπτη μου μέρα στην Αφρική. Είναι 5 ώρα το πρωί και έξω είναι ακόμα σκοτεινά. Εχθές είχα μια πολύ γεμάτη μέρα στην Γκάνα της Αφρικής, όπου βρίσκομαι. Επίσης έμαθα 2 πράγματα. Το πρώτο πράγμα που έμαθα είναι ότι η Αφρική είναι γεμάτη εκπλήξεις. Και το δεύτερο πράγμα που βασικά παρατήρησα είναι ότι οι κοινωνίες εδώ πέρα των ανθρώπων είναι πολύ πιο διαφορετικά διαμορφωμένες και βασίζονται σε εντελώς αντίθετες αρχές από αυτές που είμαστε συνηθισμένοι στις κοινωνίες μας στην Ευρώπη. Η πρώτη έκπληξη που έζησα χτες ήταν η εξής. Όταν φτάσαμε σε εκείνο τον χώρο για να μπούμε μέσα στο πάρκο, μας συνάντησε ο οδηγός που θα μας οδηγούσε μέσα και θα μας τα εξηγούσε όλα, ο ξεναγός του πάρκου, και μας είπε ότι δεν μπορεί να μας πάρει πουθενά εάν δεν πληρώσουμε πρώτα το εισιτήριό μας. Θα σκεφτείτε τώρα, μα αυτό είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, εννοείται ότι πρέπει να πληρωθεί ένα εισιτήριο για να πάει κανείς κάπου να δει κάποιο αξιοθέατο. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι ο Σάμ είχε πάρει την προηγούμενη μέρα τηλέφωνο και μίλησε με τους ανθρώπους για να κανονίσει όλη αυτή την εκδρομή, να κανονίσει την ώρα, να μάθει ποια είναι η κατάλληλη ώρα να δούμε τα ζώα και να μάθει επίσης ποια θα είναι ακριβώς τα έξοδά μας. Και δεν του ανέφεραν τίποτα για ένα εισιτήριο. Αυτό μας το είπαν όταν πια φτάσαμε εκεί. Και επίσης, το εισιτήριο για ξένους είναι διπλάσιο από το εισιτήριο για ανθρώπους ντόπιους. Το δεύτερο που μας είπαν είναι ότι πολύ πιθανόν δεν θα δούμε κάποιο ζώο, διότι τα χόρτα στη σαβάνα είναι πολύ ψηλά και δεν είναι η περίοδος όπου έχουν βάλει φωτιά ώστε να μην υπάρχουν χόρτα και να φαίνεται ο χώρος πιο ανοιχτά. Και έτσι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην δούμε τα ζώα. Αυτό λοιπόν που έμαθα είναι ότι στην Αφρική θα έχεις πάντα κάποια έκπληξη και θα πρέπει να είσαι λίγο προετοιμασμένος, γιατί δεν στα λένε όλα από την αρχή και στα αφήνουν για το τέλος και στα λένε στο τέλος, ειδικά όταν πρόκειται για χρήματα. Οπότε καλό είναι κανείς να υπολογίσει αυτή την περίπτωση πάντοτε στα σχέδιά του και έτσι να κουβαλάει μαζί του πάντοτε λίγο περισσότερα χρήματα από αυτά που έχει υπολογίσει ότι θα χρειαστεί. Η δεύτερη έκπληξή μου χτες είχε να κάνει με το φαγητό. Εδώ στην Αφρική τρώνε λίγο διαφορετικά, ειδικά με το κρέας και με τα ζώα που τρώνε διαφέρει λίγο από τις απόψεις και από τις προτιμήσεις μας στην Ευρώπη. Αυτό το οποίο δεν περίμενα καθόλου να δω είναι ότι εδώ στην Αφρική τρώνε κρέας αρουραίου. Τους αρουραίους είτε τους πιάνουν στα χωριά από τα χωράφια τους ή ακόμα και στην πόλη μπορεί κανείς να αγοράσει κρέας αρουραίου από την αγορά. Για μένα προσωπικά ο αρουραίος είναι ένα βρώμικο ζώο, γι' αυτό δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ να τρώω το κρέας του. Ο Σάμ είχε κατανόηση για μένα και τα αισθήματά μου ότι δεν μπορούσα να το φάω αυτό και έτσι κανόνισε για μένα διαφορετικό φαγητό. Ο ίδιος μου είπε ότι δεν θα έτρωγε ποτέ αρουραίο που τον έχουν πιάσει στην πόλη όπου ζει μέσα στη βρωμιά, ούτε θα το αγόραζε ποτέ από την αγορά. Αλλά όταν είναι πιασμένος από το χωράφι δεν έχει πρόβλημα να το φάει, διότι στα χωράφια μέσα στη φύση δεν υπάρχει βρώμα. Επίσης άλλο ένα ζώο που στην Αφρική μετράει ως λιχουδιά είναι η γάτα. Ναι, η γάτα. Και σε κάποια μέρη της Αφρικής και στις Γκάνας οι άνθρωποι τρώνε ακόμα και σκύλους. Ναι, τρώνε σκύλους. Αυτό λοιπόν το οποίο παρατήρησα στις κοινωνίες των Αφρικάνων είναι η υπηρετική τους διάθεση και η διάθεση για βοήθεια. Η οικογένεια στην Αφρική είναι πολύ ενωμένη, από το πρωί στο βράδυ είναι σχεδόν μαζί και κάνουν τα πάντα μαζί. Ο ένας βοηθάει τον άλλον συνέχεια και έχει την αίσθηση ότι από το πρωί στο βράδυ δουλεύουν χωρίς σταματημό. Ταυτόχρονα όμως είναι πολύ χαλαροί και ξεκουράζονται κιόλας πάρα πολύ. Δηλαδή εκεί που δουλεύουν, εκεί μπορεί και να χαλαρώνουν ταυτόχρονα. Το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους οι Αφρικανοί το περνούν σε εξωτερικούς χώρους, είτε στους δρόμους είτε στην αυλή του σπιτιού τους. Καθώς περπατάει κανείς στους δρόμους της Αφρικής και θα αποβαρτίζεται από δεξιά και αριστερά με εικόνες και θα βλέπει ανθρώπους παντού να κάνουν τα πάντα, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, σε κάθε φάση της καθημερινής του ζωής.
άλλοι απλά θα κάθονται κάτω από ένα δέντρο, άλλου θα είναι παιδάκια που θα τρέχουν και θα παίζουν, άλλου θα είναι άνθρωποι που θα πουλάνε, άλλου θα είναι άνθρωποι που θα προετοιμάζουν το φαγητό τους. Η βασική διαφορά στις αφρικανικές κοινωνίες με τις κοινωνίες στην Ευρώπη είναι ότι στην Αφρική δεν κυριαρχεί το εγώ, αλλά κυριαρχεί το εμείς. Δεν ζει το άτομο για τις δικές του ανάγκες, αλλά ζει το άτομο για την κοινωνία του, για τις ανάγκες των γύρω του. Ο ένας δίνει στον άλλον και ο ένας βοηθάει τον άλλον. Και αυτό είναι ένα σημείο το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και θα ευχόμουν πάρα πολύ να υπήρχε περισσότερο στις δικές μας κοινωνίες. Να υπήρχε περισσότερο το εμείς παρά το εγώ.